μιας και είναι και ο υφυπουργός εδώ, Ναι, έχουμε μια πολύ ωραία πρωτοβουλία στη Θεσσαλονίκη κάθε χρόνο. Φοβερή πρωτοβουλία αυτή. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Στις Αζόρες πάνε αυτοί. Με ένα φουσκωτό. Με ένα φουσκωτό. Και όπου θα περνάνε, Γιώργο Γρηγοριάδη, θα λένε Ελλάδα. Καλώς τον Γιώργο. Με τι μήνυμα κιόλας θα ταξιδεύουν. 3.500 ναυτικά μίλια θα διανύσουν για να φτάσουν Αζόρες με το μήνυμα «Η Μεσόγειος μας ενώνει». Καλά δεν τα λέω. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τους 3 από τους 4 τους καπετάνιους να λέμε. Εμείς καπετάνιους τους ξέρουμε. Για να τους καλημερίσουμε. Οι οποίοι θα ξεκινήσουν σε περίπου 1 ώρα εδώ από τη Θεσσαλονίκη και μετά από πόσες μέρες θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Παναγιωτόπουλε, με το Θωμά. Είναι ο κύριος Παναγιωτόπουλος. Καλημέρα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Είναι ο κύριος Γονιωτάκης. Να τους καλημερίσουμε. Ο κύριος Γονιωτάκης, ο Σπύρος και ο κύριος Βέης. Ο κύριος Αλέξανδρος Βέης. Και ο κύριος Βέης. Λοιπόν, τώρα πώς ήρθε... σε λίγο από Θεσσαλονίκη, σε πόσες μέρες καταρχάς θα φτάσουμε στο τελικό μας στόχο που είναι οι Αζόρες. Να πάει λίγο στο φύλλο. Σύμφωνα με το πρόγραμμά μας, 11 Αυγούστου υπολογίζουμε. Αλλά βέβαια αν το επιτρέψει ο καιρός, έτσι. Τώρα αυτό είναι ένα στοίχημα για σας, είναι ένας σκοπός. Καταρχάς να πούμε ότι είναι ένα. Γιώργο, βλέπουμε και το φουσκωτό εμείς τώρα στα πλάνα μας. Είναι το φουσκωτό. Βλέπουμε το φουσκωτό που έχει την ελληνική σημαία πάνω και το μήνυμα που θέλουν να στείλουν. Να δώσουμε λίγα χαρακτηριστικά για το φουσκωτό ή να ξεκινήσουμε έτσι με τον στόχο αυτού του εγχειρήματος. Να τα πάρουμε από την αρχή για να καταλάβει και ο κόσμος, Γιώργο. Ξεκινάμε από τη Θεσσαλονίκη και πηγαίνουμε πώς στις Αζόρες και από πού περνάμε. Πώς πηγαίνουμε. Ναι. Περνάμε από όλα τα μεσογειακά κράτη, τα οποία μας υποστηρίζουν, γιατί κυρίαρχο μήνυμά μας είναι η Μεσόγειος μας ενώνει. Ένα μήνυμα το οποίο έχουν στερνιστεί η Ιταλία, η Γαλλία, η Ισπανία, η Πορτογαλία και μας υποστηρίζουν σε κάθε πόλη. Θα έχουμε μεγάλες υποδοχές και πριν τον Ατλαντικό έχουμε μια υποδοχή στη Λισαβόνα. Και από εκεί αρχίζει η μεγάλη πρόκληση του όλου εγχειρήματος, που είναι τα 800 μίλια ανοιχτού ωκεανού μέχρι τις Αζόρες. Κύριε Παναγιωτόπουλε, επειδή πολλοί δεν γνωρίζουν πού βρίσκονται οι Αζόρες, να πούμε ότι είναι στη μέση ουσιαστικά του Ατλαντικού ωκεανού. Δηλαδή είναι στη μέση του πουθενά. Είναι τη μέση του Ατλαντικού. Ακριβώς. Και είναι ένα σύμπλεγμα, έτσι. Ναι, είναι πολλά νησάκια. Είναι γύρω στα 9 νησάκια, ναι. Και περνάτε από Νάπολη, Μασσαλία, Βαρκελόνη, Λισαβόνα. Τα λέμε καλά. Ακριβώς. Δεν σας φοβίζει κάτι στο ταξίδι αυτό? Ο καιρός το βασικότερο, έτσι. Αλίμονα δεν μας φοβίζει η θάλασσα. Όποιος λέει ότι δεν το φοβίζει η θάλασσα, προφανώς δεν έχει καμία σχέση με αυτή. Τώρα τι παίρνετε μαζί σας, προμήθειες, αυτά? Να απαντήσει ο Αλέξανδρος. Να απαντήσει. Με όλους. Αλέξανδρε, τι παίρνετε μαζί σας, προμήθειες που θα έχετε μαζί? Καύσιμα παίρνουμε. Το βασικότερο. Ορισμένα περάσματα είναι πολύ μεγάλα. Φυσικά, όπως είπε και ο Θωμάς, αυτό το Λισαβόνα Αζόρες είναι πολύ μεγάλο και θέλει ειδική προετοιμασία. Λοιπόν, το πρώτο μέλημά μας είναι καύσιμα, νερό. Και από εκεί πέρα, εντάξει. Θα συνοδεύεστε και από κάποια πολεμικά πλοία, από κάποια άλλα πλοία συνοδευτικά για να έχετε μια ασφάλεια μεγαλύτερη. Θα υπάρχει. Κοιτάξτε που βρίσκονται οι Αζόρες. Δεν άκουσα τι ακριβώς ρωτήσατε. Θα συνοδεύεστε από κάποια. Όχι. Εδώ είναι στη μέση του Ατλαντικού. Μόνο για λόγους. Πορτογαλία, στο Ποντίκι τώρα που κινείται, ας κάνουμε κυκλική κίνηση στο Ποντίκι. Ακριβώς. Εκεί είναι στο σύμπλεγμα των Αζόρων. Κάποιες διαδρομές θα μας και συνεχίσουν στη Νέα Υόρκη. Σκάφη των χωρών, των μεσογειακών ευρωπαϊκών χωρών. Τώρα, για να καταλάβουν. Αυτό είναι μόνοι μας, δεν έχουμε συνοδεία από σκάφος. Για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, εσείς στεριά θα πιάνετε καθόλου? Θα πιάνουμε στις κεντρικές πόλεις που έχουμε προγραμματίσει, όπως στην Νάπολη, στη Μασσαλία, στην Βαρκελόνη. Θα γίνεται και ανεφοδιασμός ενδεχομένως, δηλαδή είναι και αναγκαίες αυτές. Ανεφοδιασμός, κάποια σέρβις στους κινητήρες, η Suzuki Ευρώπης το υποστηρίζει αυτό. Και υποδοχές βέβαια από όλες τις χώρες τις μεσογειακές που υποστηρίζουν. Είδαμε και το φουσκωτό. Κύριε Βέη, είδαμε και το φουσκωτό. Μικρό το φουσκωτό. Το φουσκωτό είδαμε ότι δεν έχει καμπίνα. Δηλαδή ουσιαστικά ό,τι συνθήκες επικρατήσουν στη θάλασσα θα τη ζήσετε. Δηλαδή δεν μπορείτε να αποφύγετε ούτε αν πέσετε σε μπόρα, αν πέσετε σε βροχή, αν πέσετε σε καταιγίδα, αν πέσετε σε κύμα. Διπλές μηχανές. Πάντα για τέτοια ταξίδια για να έχει ασφάλεια, πολύ μεγάλη ασφάλεια. Αλλά είναι ένα φουσκωτό σημαντικό. Σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε τον Σπύρος τώρα. Για να μας πει ο Σπύρος, ο Γονιωτάκης. Ένα 10 φουσκωτό ανοιχτό. Είναι όλες αυτές τις προκλήσεις του καιρού, πώς θα τις αντιμετωπίσετε? Ναι, είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Αλλά έχουμε πάρει και σχετικές προβλέψεις. Δηλαδή μπορεί, όπως το βλέπετε, το φουσκωτό σε λίγα λεπτά να γίνει ένα
κλειστό και σχετικά ασφαλές, αλλά να αντιμετωπίσει καιρικά φαινόμενα σκάφος. Κατεβαίνουν τέντες δηλαδή, μου λέγατε νωρίτερα, και γίνεται ένα ασφαλές. Βλέπουμε ειδικά ψυγεία έχετε μέσα, έχετε προετοιμαστεί κατάλληλα πάντως, δεν το έχετε αφήσει στην τύχη τίποτα. Αυτό δεν είναι το παρθενικό ταξίδι του σκάφους, αλλά είναι το πρώτο τόσο μεγάλο ταξίδι εκτός από εσάς και για το σκάφος, το οποίο θα πρέπει να πούμε ότι είναι ελληνικής κατασκευής. Ναι, είναι του Πέτρου του Καπλερή, του ιδιοκτήτη της Top Line, και είναι και από τα καλύτερα στον κόσμο. Τώρα, στους σταθμούς. Είναι αξιόπιστο. Τι γίνεται με τα. Έχει ραντάρ 3G πάνω. Ναι, είναι εξοπλισμένο. Ειδικά για το κομμάτι του περάσματος του Ατλαντικού, είναι εξοπλισμένο με ό,τι μπορεί να προσφέρει τεχνολογία για τέτοιου είδους ταξίδι, με ραντάρ, θερμικές κάμερες. Έχουμε δορυφορικό εξοπλισμό κατάλληλο να μιλάμε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Μας το Ορίστε, πάντως βλέπουμε τον προορισμό σας, πραγματικά αξίζει η προσπάθεια. Δηλαδή οι Αζόρες είναι από τους λίγους. Τώρα είναι η Μεσόγειος μας ενώνει, αυτό δεν είναι. Στους σταθμούς τώρα που πάτε, έχετε υποδοχή, έχετε κάποιους ανθρώπους εκεί, σας περιμένουν κάποιοι φίλοι κτλ. Ναι, στην κάθε χώρα ή λιμάνι προορισμό μας περιμένουν άνθρωποι, πρωτίστως στη Suzuki Europe, η οποία είναι και ο μέγας χορηγός. Θα σας κάνουν σέρβις στους ναυτικοί κινητήρες. όμιλοι ιστιοπλοϊκοί, βοσκοτών. Από την ελληνική πολιτεία έχετε κάποια συμπαράσταση, έχετε κάποια βοήθεια? Το γνωρίζει καταρχάς την προσπάθεια αυτή που κάνετε? Γιατί έχουμε εδώ τον Υπουργό, τον κύριο Γεροντόπουλο, ο οποίος είναι εντυπωσιασμένος με αυτά που βλέπει. Δηλαδή, βοηθήστε την Ελλάδα να γίνει γνωστή και σε άλλες. Από την πολιτεία έχουμε κάποια στήριξη, κάποια βοήθεια? Από την πολιτεία δυστυχώς όχι. Ή θα θέλαμε, τέλος πάντων. Όπως και σε όλα τα θέματα, και ακόμα κάρβουνο. Κύριε Γεροντόπουλε, τώρα πρέπει να δώσετε μια απάντηση εδώ. Να βοηθήσουμε την επόμενη Δηλαδή φορά. μπορούμε μέσα σε μία εβδομάδα να κανονίσουμε, ας πούμε, πάρα πολλά πράγματα με τις ευρωπαϊκές χώρες, και εδώ μπορεί να θέλει 2-3 χρόνια και να μην κάνεις και τίποτα. Πάντως διαψεύδεται τον τίτλο σας. 2014 που είμαστε υπό την αιγίδα της. Δεν ξέρω αν με ακούει ο συνάδελφος στη Θεσσαλονίκη. Γιώργο, μιλάει ο κύριος Αθανασίου και ο Υπουργός τώρα. Έχουν κάποια στιγμή ρωτήσει τις αρμόδιες αρχές και αν θα τους βοηθήσουν, εάν υπήρξε κάποιο αίτημα συγκεκριμένο. Ο κύριος Γεροντόπουλος, ο Υπουργός Εξωτερικών, ρωτάει. Απευθυνθήκατε καθόλου? Δεν απευθυνθήκαμε καθόλου, γιατί φοβηθήκαμε, έχουμε απευθυνθεί στο Ξέραν το αποτέλεσμα. Φοβήθηκαν το αποτέλεσμα. Μόνο η κούραση και οι υποσχέσεις και τελικά τίποτα. Εγώ θα τους παρακαλούσα πολύ σε αυτές τις προσπάθειες, ας κάνουν το αίτημά τους και κατόπιν να δουν και το αποτέλεσμα. Διότι δεν είναι ακριβώς τα πράγματα πάντα έτσι όπως τα νομίζουν. Πάντως το ταξίδι σας αποδεικνύει ότι η Μεσόγειος δεν μας ενώνει. Εσείς το ονομάζετε η Μεσόγειος μας ενώνει, αλλά αποδεικνύει ότι δεν μας ενώνει. Τι εννοείτε, κύριε Αθανασίου? Δεν πάτε Μαρόκο, πάτε μόνο στη βόρεια όχθη, Ιταλία, Γαλλία, Πορτογαλία. Δεν πάτε Μαρόκο. Δεν πάτε στην Τινησία που είναι σχετικά ήρμα. Δεν πάτε Αλγερία. Μόνο στη βόρεια όχθη. Καλά, με ένα φουσκωτό τώρα, κύριε Αθανασίου. Μέχρι εκεί φτάνουν. Εδώ πάνε στη μέση του Ατλαντικού. Δεν μπορούν να πάνε στην αν πάνε από Μαρόκο, την Ισία κτλ. Είναι λιγάκι δύσκολο. Εδώ το κράτος θα αλλά είναι μια καλή ιδέα, ίσως να το Πολύ μεγαλύτερο το ταξίδι, αν πιάνατε όλη τη Μεσόγειο, έτσι δεν είναι? Κυρίως απευθυνόμαστε στις ευρωπαϊκές χώρες Μεσογείου. Άλλο είναι να πας στην Αφρική και να κάνεις αυτό με άλλες πολιτικές και άλλα μηνύματα. Η Μεσόγειος των ευρωπαϊκών χωρών, των χωρών της κρίσης, έτσι, δεν είναι τυχαίο της της. Πάντως δώσατε αφορμή οι πολιτικοί να πάρουν θέση και σε αυτό το θέμα και μας αρέσει αυτό. Αυτά είναι τα μηνύματα και η υποδοχή τους. Σας ευχαριστούμε. Γιώργο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλό ταξίδι. Θα έχουν έτσι μια φιέστα θα στηθεί εδώ από το Δήμο Θεσσαλονίκης. Θα έχουμε επαφή και κάποια φουσκωτά. Πολύ ωραία. Μίλια για κάποιες ώρες. Εμείς χαθείτε. Ευχόμαστε καλά να πάνε, καλά να γυρίσουν και να διασκεδάσουν. Και να διασκεδάσουν. Έτσι. Να διασκεδάσουν το ταξίδι τους και, όπως είπε και ο Υφυπουργός, απευθυνθείτε την επόμενη φορά. Κάτι μπορεί να γίνει. Κάτι θα δώσει. Εγώ θα χαρώ όταν θα τελειώσουν το ταξίδι τους να έρθουν στο γραφείο και να τα συζητήσουμε. Και την επόμενη φορά ανοιχτή πρόσκληση. μπορούμε να βοηθήσουμε. Θέλει κάτι πολύ σύντομα να πει ο Σπύρος. Ορίστε. Ναι, αυτό που θέλω να πω ότι να είστε και να είμαστε όλοι σίγουροι ότι τη σημαία μας θα τη σηκώσουμε ψηλά. Δεν έχουμε πολύ ψηλά. Ωραία. Είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Να είστε καλά. Καλό πρωινό, καλό ταξίδι. Είδες πρωτοβουλίες όμως. Πολύ ωραία.